Αγαπητοί μου αδελφοί, σήμερα ακούσαμε την παραβολή του ασώτου Ιού. Ένας άνθρωπος είχε δύο ιούς. Εργαζόταν όλοι μαζί, είχαν μια περιουσία. Ξαφνικά ο νεότερος ιός λέει στον πατέρα του: «Πατέρα, θέλω τη μισή περιουσία». Και ο πατέρας μοίρασε την περιουσία όλη και έδωσε στον νεότερο ό,τι του ανήκε. Τα μάζεψε όλα και σε λίγες μέρες αναχώρησε για χώρα μακράν. Έφυγε μακριά, να ζήσει μόνος του όπως ήθελε. Εκεί που πήγαινε κατέφαγε την περιουσία όλη. Με τις πόρνες και τους αμαρτωλούς ανθρώπους και δεν είχε τίποτα. Όμως έτυχε και έπεσε μεγάλη πείνα. Έπεσε μεγάλη πείνα. Τότε ήθελε να πάει να δουλέψει κάπου για να ζήσει. Ήθελε να ζήσει, να δουλέψει για να έχει να φάει κάτι. Προσκολήθηκε σε έναν πλούσιον άνθρωπο, αλλά τον έστειλε να βόσκει χοίρους και εκεί που έβοσκεν χοίρους και οι χοίροι έτρωγαν τα ξυλοκέρατα, ήθελε και αυτός να φάει, αλλά ούτε ξυλοκέρατα δεν τον άφηναν να φάει. Τότε ήρθε σε αυτόν, εσύναξε το νου του και λέει: «Στον πατέρα μου που ήμουν και είχε και δούλους άλλους, έτρωγαν και περισσεύαν και φαγητά. Εδώ λιμώ απόλυμε, εδώ θα πεθάνω από την πείνα». Και σκέφτηκε με μεγάλη μετάνοια: «Θα πάω στον πατέρα μου και να του πω: ήμαρτον εις των ουρανών και ενώπιόν σου, σε παρακαλώ, δέξε με σαν ένα δούλο σου». Έτσι αναχώρησε ο γιος και πήγε στον πατέρα του. Ο πατέρας του από μακριά τον είδε και έτρεξε και τι έκανε? Τον αγκάλιασε, τον κατεφύλισε στον τράχυλο. Αγαπητοί μου αδελφοί, αμέσως ο γιος του λέει: «Πάτερ ήμαρτον εις των ουρανών και ενώπιόν σου, δέξε με σαν έναν δούλο σου». Ο πατέρας, αφού τον αγκάλιασε, τον έβαλε στο σπίτι, τι κάνει? Διατάζει να του βγάλουν την παλιά στολή και να του φορέσουν την καινούρια. Μια καινούρια στολή. Είναι αυτό το γεγονός που γίνεται όταν πάμε στον εξομολόγο και πούμε τα αμαρτήματά μας στον Θεό. Τα λέμε στον ιερέα, αλλά ταυτόχρονα τα λέμε στον Θεό. Και ο Θεός θα στείλει τη χάρη Του και θα μας φορέσει την καινούρια στολή και εμάς. Αφού μετανοήσουμε πρώτα όπως τον Άσο των Ιών και αφού ομολογήσουμε τα λάθη μας, τις αμαρτίες μας,
Γι' αυτόν, αγαπητοί μου αδελφοί, χωρίς εξομολόγηση μην τολμάμε να πηγαίνουμε να κοινωνάμε. Κανένας δεν δικαιούται. Πρέπει να εξομολογούμαστε αφού μετανιώσουμε πραγματικά και μετά να μας φορέσει ο Κύριος την καινούργια στολή για να μπορούμε να εισέλθουμε, να πούμε, να πάρουμε την Θεία Κοινωνία, το σώμα και το αίμα του Χριστού για να ενωθούμε μαζί Του. Να συμμετέχουμε δηλαδή στο μυστικό δείπνο. Αυτό, αγαπητοί μου αδελφοί, πρέπει να το κάνουμε όλοι μηδενός εξαιρουμένου. Πολλοί ξέρουμε ότι κοινωνούν χωρίς να εξομολογούνται, χωρίς να δίνουν λόγο σε κανένα. Είναι εις κρίμα και εις κατάκριμα. Θέλω να προσέξετε με όλη μας την αγάπη. Το βλέπουμε, τα λόγια του Χριστού είναι αυτά. Πώς είναι το παράδειγμα, πώς να μετανοούμε, να εξομολογούμαστε, να φοράμε την καινούργια στολή και μετά ο Πατέρας τι λέει? Σφάχτε, θυσιάστε το μόσχο των θυσιτευτών. Το καλύτερο μοσχάρι το θυσίασαν και έστρωσαν μεγάλη τράπεζα. Είναι αυτή η τράπεζα που γίνεται κάθε φορά που μέσα στη Θεία Λειτουργία συμμετέχουμε όλοι σε αυτή τη μεγάλη τράπεζα που θυσιάζεται ο μόσχος, ο θυσιτευτός, ο ίδιος ο Θεός, ο Χριστός, για να μας βοηθήσει να ενωθούμε μαζί Του, να Τον κοινωνήσουμε, να γίνουμε σύσσωμοι και σύνεμοι μαζί Του. Διατάζει και θυσιάζουν το μόσχο των θυσιτευτών και όλοι αρχίζουν να γλεντάνε. Έρχεται όμως και ο αδερφός ο μεγαλύτερος, ο οποίος ήταν στα χωράφια. Πριν να μπει στο σπίτι, καλεί έναν παιδί που ήταν εκεί και το ρωτάει «Τι γίνεται?» Ο πατέρας σου δέχτηκε τον ιόν σου, τον αδελφό σου που ήταν χαμένος και θυσίασε το μόσχο των θυσιτευτών και γίνεται γλέντι μεγάλο. Αυτός δεν ήθελε να μπει στο σπίτι. Βγήκε ο πατέρας και τον παρακαλούσε «Παιδί μου, έλα μέσα». Του λέει «Όχι, εγώ τόσα χρόνια σου δουλεύω, ούτε έναν ρήφι δεν με άφησες, δεν μου έδωσες να γλεντήσω με τους φίλους και τώρα ήρθε αυτός ο οποίος σου κατέφαγε όλη την περιουσία με τις πόρνες και τους αμαρτωλούς και τον δέχεσαι και κάνεις και γλέντι». Η απάντηση του πατέρα ήταν «Παιδί μου, είναι ο αδελφός σου, είναι το παιδί μου, είναι αυτός ο οποίος ήταν χαμένος και βρέθηκε, ήταν νεκρός και σώθηκε». Αγαπητοί μου αδελφοί, η μεγάλη εσφλαχνία του πατέρα, αλλά του καθενός, κάθε πατέρα εδώ στη γη έτσι πρέπει να είναι. Για όλους μας ισχύει αυτό. Να έχουμε μεγάλη αγκαλιά, ζεστή αγκαλιά, για να γυρνάνε τα παιδιά μας, όπου κι αν πάνε, όσο κι αν ξεφύγουν, να έρχονται ξανά στην αγκαλιά, τη δική μας, αλλά και στην αγκαλιά του Θεού. Γιατί είναι πολύ μεγάλη η αγκαλιά του Θεού και χωράει όλο τον κόσμο.
Όλους τους χωράει, όσοι όμως θέλουν να σωθούν. Όσοι μετανοήσουν, προσέξτε πώς σώζεται ο άνθρωπος. Ήρθεν σε Αυτόν και μετανόησεν ο άσωτος. Και αμέσως θα πάω και θα εξομολογηθώ στον Πατέρα μου, ήμαρτον, αμάρτησα στον ουρανό και σε σένα και ενώπιόν σου. Αμέσως, αν το πούμε στο Χριστό μας, στο Θεό μας, δίνει τη λύση, καθαρίζει τα πάντα, μας καθαρίζει όλες τις αμαρτίες και μας κάνει κληρονόμους της Βασιλείας, της δικής του Βασιλείας. Γιατί και στον άσωτον, όταν τον κάλεσαν και του φόρεσαν την καινούργια στολή, του έδωσαν και δαχτυλίδι κληρονομίας της Βασιλείας του Θεού. Ναι, αγαπητοί μου αδελφοί, πρέπει και εμείς να συνάξουμε το νου μας, να έρθουμε σε Αυτόν, να μετανοήσουμε, να εξομολογηθούμε και να μας επιτρέψει ο Γέροντας μας να ενωθούμε, να συμμετέχουμε στο μεγάλο τραπέζι της χαράς, της δόξας του Θεού. Να ενωθούμε με τον ίδιο τον Χριστό μας, με τον ίδιο τον Θεό μας. Αλλά μπορούμε συνέχεια, για να μην χάσουμε αυτή την ωραία αίσθηση της ένωσής μας με τον Θεό, να μην αφήσουμε ποτέ το όνομα του Χριστού να φύγει από το μυαλό μας και από την καρδιά μας. Μέρα νύχτα ας κοινωνήσαμε, όμως αυτό είναι ο καλύτερος τρόπος να ενωθώ αιώνια και με το Θεό. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησό με, να φωνάζω μέρα νύχτα του Χριστού μου να με ελεήσει. Τι γίνεται, εγώ κάνω τον κόπο και λέω την ευχή. Κατεβαίνει όμως το όνομα του Χριστού στην καρδιά μου και αρχίζει και μου καθαρίζει την καρδία. Και αρχίζει και με φωτίζει, με χαριτώνει, αυξάνει τη χάρη, αυξάνει το φωτισμό, αυξάνει την ταπείνωσή μου και όλες τις αρετές. Και έτσι μαζί με τον γέροντά μου και θα κοινωνάω, θα συμμετέχω στο μεγάλο τραπέζι της χαράς, αλλά και εγώ θα κρατάω αυτή την χάρη με το κομποσχήνι κάθε μέρα που θα λέω την ευχή και θα ενώνομαι πάλι με τον Θεό και στο τέλος φτάνουμε στην κάθαρση της καρδίας και ενωνόμαστε από τώρα, από αυτή τη ζωή, θεωνόμαστε και μας παίρνει ο Θεός πάνω και είμαστε αιώνια μαζί Του. Εύχομαι όλοι μπορούμε, φτάνει να ακολουθήσουμε τούτον το παράδειγμα του άσωτου Υιού για να μας φορέσει και εμάς ο Θεός την καθαρή στολή, να ενωθούμε μαζί Του, αλλά και να συνεχίσουμε να ενωνόμαστε με το όνομά Του.